Έκανε τον ντεμπούτο του και μάλιστα στο 51 ανέβασε το δίκτυο του σκορ στο 3-0 στην πρώτη επαφή του με την μπάλα. Ενώ το 5-1 για τον Ολυμπιακό έγινε στο 81 με τον Σέποβιτς να πετυχαίνει το δεύτερο. Παπαδόπουλος είναι σε θέση φόρο. Και ο Λαϊτάν τώρα δίπλα του. Ο Κάμπελ τη σέντρα, κεφαλιά 2-0. Στο 18 Σέποβιτς. Δύο ευκαιρίες, δύο γκολ ο Ολυμπιακός. Πάτησε περιοχή και σκόραρε ο Σέποβιτς. Κοιτάξτε εδώ πώς περιμένουν 4 στη σέντρα. Εδώ η πάσα για τον Σέποβιτς απέναντι στον Φερνάντες, 2-0. Ο Ολυμπιακός πολύ γρήγορα μέσα σε ένα δίλεπτο πετυχαίνει 2 γκολ. Αυτή τη φορά με τον Σέποβιτς να σκοράρει το δεύτερο του γκολ στο φετινό πρωτάθλημα. Ο Ολυμπιακός 0-2 στο 42. Πέρασε τον Ζεντουάρντο, μπαίνει στην μεγάλη περιοχή, περιμένει ο Σέποβιτς, εκεί θα δώσει την μπάλα. Άνετο πλασέ του Σέποβιτς, 3-0 για τον Ολυμπιακό στο 52. Σαν σε προπόνηση ο Γολέβας εδώ, κοιτάξτε, πέρασε 2 παίχτες και Ζόρο και Ζεντουάρντο. Γυρίζει στον Σέποβιτς, εύκολη προσπάθεια για τον Σέποβιτς να πλασάρει σωστά τον Φερνάντες, να πετύχει το δεύτερο σημερινό του γκολ. Η εκτέλεση απευθείας προς τον Φερνάντες, γίνεται το λάθος γκολ. Είναι άλλο ένα γκολ από τον Σέποβιτς, ο οποίος πραγματοποιεί hat-trick στο σημερινό παιχνίδι. Πελέ, ο οποίος το εκτέλεσε απευθείας. Δεν μπόρεσε ο Φερνάντες να συγκρατήσει την μπάλα, του έφυγε από τα χέρια.